μήνας, τα τρία είναι εστίας, τα τρία είναι εστίας. Ο χρονών 12 μήνας, τα τρία είναι εστίας, τα τρία είναι εστίας. Σον πρόσωπος εμίαγες, τα τζιάς εμπροστίας, τα τζιάς εμπροστίας. Σον πρόσωπος εμίαγες, τα τζιάς εμπροστίας, τα τζιάς εμπροστίας. Τους παρέλει στα δέματα που λιμώνται σε λίγαν, που λιμώνται σε λίγαν. Τους παρέλει στα δέματα αν λιμώνται σε λίγαν, που λιμώνται σε λίγαν. Τα καταράχτες του ουρανού εθαρέσανε λίγαν, εθαρέσανε λίγαν. Τα καταράχτες του ουρανού εθαρέσανε λίγαν, εθαρέσανε λίγαν. Από κούμπια το σπαρέλτς ας φαίνεται νυψίκας, ας φαίνεται νυψίκας. Από κούμπια το σπαρέλτς ας φαίνεται νυψίκας, ας φαίνεται νυψίκας. Θα κλεισκέται κακέφιν ο καρύψο Ιωρίκας, ο καρύψο Ιωρίκας. Θα κλεισκέται κακέφιν ο καρύψο Ιαννίκας, ο καρύψο Ιαννίκας. Εσένα ναι τώρα απ' όλα τα τέτοια, μετά απ' όλα τα τέτοια. Άινι εσένα ναι μετά απ' όλα τα τέτοια, μετά απ' όλα τα τέτοια. Καρδοπόξα και πέμνες και για τα μου χαπέτια, και για τα μου χαπέτια. Καρδοπόξα και πέμνες και για τα μου χαπέτια, και για τα μου χαπέτια.